Πίστευα ότι αν θεραπευτώ, όλα θα μπουν στη θέση τους. Πίστευα ότι όταν θα νιώσω επιτέλους καλά, τότε θα βρω το θάρρος να προχωρήσω, να δουλέψω, να δημιουργήσω ξανά τη ζωή μου. Όμως έκανα λάθος. Γιατί η θεραπεία με βοήθησε να επιβιώσω. Δεν μου έδειξε όμως πάντα πώς να ξαναχτίσω τη ζωή μου. Και αυτό ήταν το κομμάτι που έλειπε. Αν είναι η πρώτη φορά που με βλέπεις, είμαι η Αναστασία Γεωργούλη. Βοηθώ γυναίκες που έχουν περάσει δύσκολες εμπειρίες, που προσπαθούν να ξαναβρούν τον εαυτό τους, την αυτοπεποίθησή τους και την οικονομική τους ανεξαρτησία, να δημιουργήσουν μια ζωή με περισσότερη ελευθερία, χωρίς να χρειάζεται να προδώσουν τον εαυτό τους για να τα καταφέρουν. Σήμερα δεν θέλω να μιλήσουμε μόνο για χρήματα. Θέλω να μιλήσουμε για κάτι που βρίσκεται πολύ πιο βαθιά. Γιατί πολλές φορές δεν είναι ότι δεν ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Είναι ότι δεν πιστεύουμε πώς μπορούμε να το κάνουμε. Και αυτή είναι μια τεράστια διαφορά. Ίσως και εσύ να περιμένεις να έρθει πρώτα η αυτοπεποίθηση. Να ξυπνήσεις μια μέρα και να νιώσεις έτοιμο. Να μην φοβάσαι άλλο. Να μην αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Αν περιμένεις αυτό, θέλω να σου πω κάτι που άλλαξε τη δική μου ζωή. Η αυτοπεποίθηση δεν έρχεται πριν από τη δράση. Έρχεται επειδή τόλμησες να δράσεις. Θυμάμαι μια περίοδο στη ζωή μου που κάθε απόφαση έμοιαζε βουνό. Όχι επειδή δεν ήμουν έξυπνη. Όχι επειδή δεν ήμουν ικανή. Αλλά επειδή είχα μάθει να αμφισβητώ τον εαυτό μου πριν καν προσπαθήσω. Σκεφτόμουν υπερβολικά τα πάντα. Κι αν αποτύχω, κι αν γελιοποιηθώ, κι αν χάσω τα χρήματά μου, κι αν δεν είμαι αρκετή. Και όσο περισσότερο περίμενα να νιώσω έτοιμη, τόσο περισσότερο έμενα ακίνητη. Ίσως να το έχεις νιώσει κι εσύ. Να βλέπεις άλλους να προχωρούν και εσύ να αισθάνεσαι ότι κάτι μέσα σου σε κρατάει πίσω. Δεν είναι τεμπελιά. Δεν είναι έλλειψη θέλησης. Πολύ συχνά είναι το νευρικό μας σύστημα που έχει μάθει ότι η ασφάλεια βρίσκεται στο να μην παίρνουμε ρίσκα. Και αυτό είναι απολύτως κατανοητό όταν έχεις ζήσει δύσκολες καταστάσεις. Κάτι όμως άλλαξε όταν σταμάτησα να κυνηγάω το συναίσθημα της αυτοπεποίθησης. Κατάλαβα ότι η αυτοπεποίθηση δεν έρχεται πριν τη δράση. Έρχεται μετά. Κάθε μικρό βήμα ήταν μια απόδειξη προς τον εαυτό μου ότι μπορώ. Όχι επειδή όλα ήταν τέλεια, αλλά επειδή συνέχισα. Επειδή κατάλαβα ότι δεν χρειαζόμουν άλλο ένα motivational video. Δεν χρειαζόμουν άλλη μια θεωρία. Χρειαζόμουν λιγότερες επιλογές. Και όταν έχεις περάσει δύσκολες εμπειρίες, ο εγκέφαλος κουράζεται από τις αμέτρητες αποφάσεις. Αυτό που χρειάζεται είναι μια απλή διαδικασία. Σήμερα αυτό, αύριο το επόμενο. Ένα μικρό βήμα κάθε φορά. Και όταν αυτή η απλότητα ήταν που άρχισε να ηρεμεί το νευρικό μου σύστημα. Με αυτήν την απλότητα. Δηλαδή, δεν ξύπνησα μία μέρα διαφορετική. Δεν απέκτησα ξαφνικά τεράστια αυτοπεποίθηση. Απλώς άρχισα να ακολουθώ μία διαδικασία. Ένα μικρό βήμα. Μετά άλλο ένα. Μετά άλλο ένα. Σιγά σιγά σταμάτησα να λειτουργώ από τον φόβο και άρχισα να λειτουργώ από την εμπιστοσύνη. Όχι επειδή η ζωή έγινε εύκολη, αλλά επειδή απέκτησα κατεύθυνση. Και όταν έχεις κατεύθυνση, ο φόβος μικραίνει. Σήμερα βλέπω πολλές γυναίκες που βρίσκονται ακριβώς σε εκείνο το σημείο που ήμουν κι εγώ. Έχουν δυνατότητες, έχουν εμπειρίες, έχουν γνώσεις, αλλά δεν έχουν ακόμα πιστέψει ότι μπορούν να τις μετατρέψουν σε κάτι που θα τους δώσει πραγματική ελευθερία. Γι' αυτό μου αρέσει τόσο πολύ να μιλάω για συστήματα. Όχι επειδή πιστεύω στις εύκολες λύσεις, αλλά επειδή πιστεύω στις ξεκάθαρες διαδικασίες. Όταν έχεις εκπαίδευση, όταν έχεις υποστήριξη, όταν έχεις ανθρώπους δίπλα σου, δεν χρειάζεται να τα ανακαλύπτεις όλα μόνη σου. Και αυτό κάνει τεράστια διαφορά. Όταν ακούω ότι η κοινότητά μας ξεπέρασε πλέον τους 6.800 μαθητές,
και καθημερινά όλο και περισσότεροι άνθρωποι αποκτούν την πιστοποίηση, τη δική τους πιστοποίηση με 200 CPD credits, δεν σκέφτομαι αριθμούς. Σκέφτομαι ανθρώπους που κάποτε φοβόντουσαν να ξεκινήσουν. Ανθρώπους που αμφισβητούσαν τον εαυτό τους, όπως ακριβώς έκανα κι εγώ. Και σήμερα έχουν μία απόδειξη ότι μπορούν. Δεν είναι απλώς ένα πιστοποιητικό. Είναι μία προσωπική κατάκτηση που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει. Και αν συνεχώς αμφιβάλλεις και αν συνεχώς αναβάλεις να κάνεις το επόμενο βήμα, επειδή περιμένεις να νιώσεις έτοιμη, ίσως αυτή να είναι η υπενθύμηση που χρειαζόσουν σήμερα. Αν κάτι θέλω να κρατήσεις από το σημερινό live, είναι αυτό. Δεν χρειάζεται να νιώθεις έτοιμη. Χρειάζεται μόνο να είσαι πρόθυμη να κάνεις το πρώτο μικρό βήμα. Η αυτοπεποίθηση δεν προηγείται της δράσης. Η δράση δημιουργεί την αυτοπεποίθηση. Αν κάτι από όσα είπα σήμερα σε άγγιξε, θέλω να σου κάνω μία μόνο ερώτηση. Ποιο είναι αυτό που πραγματικά σε κρατάει πίσω σήμερα? Ο φόβος, η ανασφάλεια, η έλλειψη κατεύθυνσης? Γράψε μου τη λέξη βήμα στα σχόλια ή στείλε μου ένα προσωπικό μήνυμα και θα σου στείλω δωρεάν τον οδηγό που έχω ετοιμάσει για να κάνεις τα πρώτα σου βήματα με περισσότερη ηρεμία και ξεκάθαρη κατεύθυνση. Δεν χρειάζεται να τα ανακαλύψεις όλα μόνη σου. Και αν πιστεύεις ότι κάποια γυναίκα χρειάζεται να ακούσει αυτό το μήνυμα σήμερα, μοιράσου αυτό το live μαζί της. Ίσως είναι ακριβώς η υπενθύμηση που περίμενε. Και φυσικά, αν δεν θέλεις να χάνεις τα επόμενα lives, ακολούθησε με εδώ, αλλά και στο YouTube, γιατί ανεβάζω σταδιακά όλα τα lives μου εκεί, ώστε να μπορείς να τα παρακολουθείς όποτε σε εξυπηρετεί. Σε ευχαριστώ που ήσουν σήμερα μαζί μου. Και να θυμάσαι κάτι τελευταίο. Η θεραπεία είναι αυτό που σε βοηθά να ξαναβρεις τον εαυτό σου. Η δράση είναι αυτό που σε βοηθά να ξαναχτίσεις τη ζωή σου. Και όταν αυτά τα δύο συναντηθούν, τότε γεννιέται η πραγματική ελευθερία. Ευχαριστώ που με ακούσατε.